Δίνω το λόγο τώρα στο βουλευτή του Ελληνικού Κοινοβουλίου, τον κύριο Σαχινίδη, από το κόμμα της Χρυσής Αυγής. Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, κάνουμε μια συζήτηση με θέμα τον τουρισμό. Άκουσα προηγουμένως τον κύριο Μπόρκ, τον εκπρόσωπο της Μάλτας, να λέει ότι δεν χωρούν διενέξεις στον τουρισμό, δεν χωρούν αντιπαλότητες μέσα από κόμματα. Θα μου επιτρέψει να διαφωνήσω. Είμαι υποχρεωμένος να αποχωρήσω από την αίθουσα, αλλά πριν αποχωρήσω θα δικαιολογήσω το λόγο που θα αποχωρήσω. Λόγω της παρουσίας της εκπροσώπου της Τουρκίας. Δεν μπορεί σήμερα σε αυτή την αίθουσα να βρίσκεται εκπρόσωπος από μια χώρα που καταπατά τα ανθρώπινα δικαιώματα, που πριν από λίγες μέρες κατέθεσε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών ανοιχτή επιστολή όπου αμφισβητεί ξεκάθαρα τα ελληνικά χωρικά ύδατα και την ΑΟΣ. Επίσης παραβιάζουν καθημερινά τα εθνικά μας σύνορα, τα εναέρια και τα θαλάσσια, και μην ξεχνάμε ότι σε 2 μέρες από σήμερα η εκπρόσωπος αυτής της χώρας, εμείς τιμούμε τη μνήμη των 353.000 της γενοκτονίας του ελληνισμού του Πόντου. Δεν μου επιτρέπει η συνείδησή μου να συνεχίσω να περιβρίσκομαι σε αυτή την αίθουσα από εκπρόσωπο χώρας η οποία αρνούνται την ποντιακή γενοκτονία. Ευχαριστώ και ζητώ συγγνώμη από τους υπόλοιπους.